Το Greek Pulse παρουσιάζει την Βίκη Μαστραντώνη στην εκπομπή χωρίς σύνορα, στην εκπομπή με θέματα που απασχολούν όλους. Κίνα Δαιμόνια, κάθε Δευτέρα στις 7, με την Βίκη Μαστραντώνη. Κίνα Δαιμόνια. Καλησπέρα στο Greek Pulse Radio, στο μικρόφωνο η Βίκη Μαστραντώνη. Και απόψε, λόγω της επικαιρότητας του θέματος με τον κορονοϊό, θα ακολουθήσει μια συνέντευξη που καλύπτεται από δύο εκπομπές. Μια φορά από την αρχαία γνώση και η χρήση της σήμερα με την Έλλη Μαστραντώνη, και τα κοινά δαιμόνια με μένα, τη Βίκη Μαστραντώνη. Θα με συνοδεύσει απόψε και ο Χρήστος που είναι εδώ στην κονσόλα. Καλησπέρα και από μένα. Εσύ, Χρήστο, καλά σε βλέπω. Και ναι, εγώ είμαστε μια χαρά. Θα ήθελα όμως να ρωτήσω, στην Ελλάδα τι κάνουμε, και έχουμε τη χαρά και την τιμή απόψε να φιλοξενούμε τον Μιχάλη Γρηγορίου. Και την τιμή την είχαμε και τη χαρά να τον απολαύσουμε και σε μια διάλεξη εδώ στη Στουτγκάρδη που είχε κάνει πρόσφατα, φιλοξενούμενος από το Θεατρικό Σύλλογο Αριστοφάνη, που μας είχε παρουσιάσει το όλον και μας είχε με τη γνώση γενικά, τη γνώση γύρω από την κοσμογονία, γύρω από τις πληροφορίες περί διατροφής, θεραπεία, εμένα προσωπικά με είχε καθυλώσει και είναι χαρά μου που απόψε είναι κοντά μας. Καλησπέρα, κύριε Μιχάλη. Καλησπέρα και από Ελλάδα. Πώς είναι τα πράγματα εκεί στην Ελλάδα μας? Εδώ είναι πολύ καλά. Σήμερα βγήκα έξω και είδα ελάχιστο κόσμο, αλλά με το μετρό πήγα στο κέντρο της Αθήνας. Αυτό που μου έκανε εντύπωση ότι η αστυνομία είναι σε άλλα μέρη, δεν είναι κανένα στο κέντρο. Στο κέντρο είναι όλοι ξένοι. Παρέες 5-10 άτομα, δεν τους κοιτάει κανείς. Ενώ απογορεύεται, έτσι. Ενώ απογορεύεται να είσαι πάνω από ένα άτομο, δύο άτομα το πολύ, και σε απόσταση. Μάλιστα. Και αυτή είναι παρέες μαζεμένοι, παρέες. Το ίδιο συμβαίνει σε πολλά μέρη της Αθήνας. Και έχουν άδεια, λέει, οι μετανάστες και αυτοί οι πρόσφυγες να είναι 10-100 άτομα μέχρι και 10 άτομα παρέες. Αυτοί δεν έχουν θέμα με το κορονοϊό? Σήμερα καταγράφηκε χτες προχτές μια έγκυος που γέννησε από που έχουν φτιάξει ένα σπότ εκεί κοντά στην Αττική, στη Ριτσόνα, κοντά στην Αθήνα, και βρήκανε μια έγκυος με θετικό και το μωρό θετικό και κάνανε τεστ τους 1.800 περίπου μετανάστες που είναι εκεί και βρήκανε 20 θετικούς. Μάλιστα. Αλλά για αυτούς δεν παίρνουμε μέτρα προς το παρόν, έτσι. Το θέμα ότι αυτοί, για να μπεις μέσα στην Ελλάδα που σου κάνει τεστ στο αεροπλάνο να κατέβεις, αν μπορείς να κατέβεις, αυτοί που μπαίνουν με τα καράβια δεν τους κοιτάει κανείς. Μάλιστα. Κανείς. Για να δούμε πού θα οδηγήσει όλα αυτά τα μέτρα. Εντάξει, έχω μεγάλες αμφιβολίες, γενικά και διαχρονικά. Και μιλούσα με βιοφυσική Ελληνίδα διευθυντή του Perth Πανεπιστήμιου Αυστραλίας, και μιλούσαμε το 2006, νωρίτερα, 15 χρόνια πριν, για το θέμα του AIDS. Ναι. Και μιλούσαμε για τις αναρτήσεις που είχαν το Πανεπιστήμιο, που είχε κάνει αναρτήσεις από το 1986. Μιλάμε για τόσα χρόνια πριν. Γιατί αν υπάρχει HIV και τα λοιπά, το όλο το μεγάλο θέμα αυτό που έγινε τότε, το μεγάλο θέμα. Και με τη βιοφυσική παράμετρο, όταν μιλάμε για βιοφυσική και κοιτάμε με ακρίβεια δεδομένων, τα οποία τα έχουμε με ηλεκτρονικό μικροσκόπιο το 1971, πήρα την πρώτη κυκλοπαίδεια το 1974, που είχαμε φωτογραφίες ηλεκτρονικού μικροσκοπίου των ιών, των ρετροϊών και οτιδήποτε άλλο υπάρχει στη φύση. Όταν καταγράφεις έναν ιό, λέμε να το καταγράφεις, σαν αναγνώριση δεδομένων, είναι με τεχνολογία του 1920, αντιδότων πρωτεϊνών, και με το 1971 ήταν η ακρίβεια, οτιδήποτε είχαμε βρει πριν επιβεβαιώνεται με ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Είναι αδιανόητο να μην έχεις ηλεκτρονικό μικροσκόπιο φωτογραφία του ενός ρετροϊού, ενός ιού, οτιδήποτε άλλο. Και δυστυχώς αυτή τη στιγμή, αυτό που λέμε τώρα, αυτό τον ιό τώρα, δεν βλέπω πουθενά, δικτυακά πουθενά δεν έχω δει ηλεκτρονική φωτογραφία. Δηλαδή η πραγματικότητα, η καταγραφή δεν είναι ακριβές των αριθμών, των δεδομένων που μας δίνουν. Όταν χρησιμοποιούν αντιδρότες πρωτεΐνες, είναι μια τεχνολογία του 1900 που εκείνη την εποχή προσπαθούσαν να δουν τι συμβαίνει στις μοριακές δομές. Προσπαθούσαν να δουν τι συμβαίνει. Με ακρίβεια δεδομένων μπαίνουμε το 1926 και μετά. Μπήκαμε στην ακρίβεια δεδομένων αντιδρότων πρωτεϊνών και τεχνολογία που ανέβαινε η τεχνολογία. Φτιάξαμε λιχνίες, παιδί μου, ηλεκτρικού φωτός, τέτοια πράγματα τώρα μιλάμε.
Και είχαμε τεχνολογία τότε να δούμε. Το 1936 διαβάζουμε από Πανεπιστήμιο Καλιφόρνιας, χρησιμοποιώντας συχνότητες με λαμπτήρες, λάμπες, ραδιοφώνου αυτά, την εποχή. Ναι. Και μπορούσαν να δουν το βάκυλο του Κοχ 3 χρόνια προτού βήξει ο άνθρωπος. Το 1936. Μάλιστα. Τώρα με τεχνολογία που έχουμε και τα μηχανήματα που χρησιμοποιούμε εδώ στην Ελλάδα που λέγεται Quantum Magnetic Resonance είναι γερμανικά. Και τα χρησιμοποιούμε και γράφουν μέσα σε λίγα λεπτά 2.500 πληροφορίες του οργανισμού. Ποιες βιταμίνες, ποια ένζημα λείπουνε, ποια μικρόβια έχεις, τα πάντα. Με ένα πρόγραμμα υπολογιστή μπορείς να δεις τον ιό από απόσταση δεκάδων μέτρων. Αν υπάρχει, που είναι και που είναι. Ναι. Και τι είναι. Δυστυχώς αυτή η τεχνολογία απαγορεύεται να μπει στην κλασική ιατρική. Απαγορεύεται. Απαγορεύεται. Επομένως δεν είναι και ακριβές όλες όλα αυτά που αντιγράφουν και καταγράφουν ναι. και μιλάνε. Εντάξει, Ναι, αυτό. ναι. Και αυτό που κάνουν μόνο με την πυρετό, δηλαδή εντάξει, πες ότι έχω πυρετό και πάω τώρα στο νοσοκομείο και με κάνουν μια αγωγή, έτσι. Τα φάρμακα που θα μου δώσουν θα έχουν... Καμία σχέση με ακρίβεια δεδομένων. Μάλιστα. Έχουν λειτουργία, λειτουργούν. Όταν ο Φλέμινγκ έβγαλε την αντιβίωση και διαβάζαμε τότε πώς έγινε το 4, παιδί μου, που είχε βάλει και αναπτυχθήκανε, μια μούχλα αναπτύχθηκε, ναι. Και σκότωσε τα μικρόβια. Ακριβώς. Και πήρε τη μούχλα και έβγαλε την αντιβίωση. Μέχρι πρόσφατα, δεν ξέρω αν έχουν αλλάξει, δεν μπορώ και να διαβάσω τώρα τελευταία, όλα τα μόρια αντιβίωσης είναι 4 συγκεκριμένα. 4 μόρια αντιβίωσης υπάρχουν. Σαν χημική ένωση, όπως θες πες το. Δεν υπάρχουν άλλα, μόνο 4. Αυτά που αλλάζουν σε κάθε ετικέτα, σε κάθε εταιρεία, αλλάζει η δομή, του βάζουν πρόσθετα ένα άλλο χημικό μόριο που δεν έχει δράσει κάτι άλλο, αλλά το λένε αλλιώς. Ναι. Κάθε εταιρεία πουλάει τα δικά της. Ναι. Αλλά τα μόρια είναι 4. Δεν έχω διαβάσει κάπου ότι βρήκανε αντιβίωση πέρα από αυτά τα 4 μόρια του Φλέμινγκ. Ναι. Επομένως όλα αυτά τα μέτρα που λαμβάνουν τώρα και η περίθαψη αυτή που μας κάνουν σίγουρα θα έχει και παρενέργειες, έτσι δεν είναι? 100% παρενέργειες. Από ό,τι διαβάζουμε το 36 με το μέθοδο συχνοτήτων, μπορούμε να δούμε τον ιό σε ανάπτυξη και σε απόσταση από το σώμα και μέσα στο σώμα, και κυρίως οι μεμβράνες του κάθε ιού είναι συγκεκριμένες. Μιλώντας με Perth το 2006, από το 1966 που έχουν καταγράψει 60 μόρια διαφορετικών μεμβρανών μικροβίων γρίπης, 60 μόρια γρίπης, μικρόβια, μέχρι το 1916, το 2016, δεν είχε βρεθεί κανένα άλλο από τα 60 που ήταν καταγραμμένα. Ναι. Τώρα, αυτός ο ιός που λέμε ότι ξεκίνησε από νυχτερίδες που τρώγανε οι άνθρωποι και πήγε αναπτύχθηκε κτλ. Περίμενε τόσα χρόνια στη φύση από εκεί που είναι και έπρεπε να μπει σε έναν άνθρωπο για να μεταδοθεί από άνθρωπο σε άνθρωπο. Ναι. Λέμε τώρα. Ναι. Το θέμα, αν μπει σε έναν άνθρωπο, έχεις 2-3 περιπτώσεις. Ή θα το νοσήσει, ή θα πεθάνει, ή θα νοσήσει και δεν θα πεθάνει καθόλου. Ναι. Ναι, θα κάνει αντιβιώνα. Ακριβώς. Τώρα, γιατί να είναι ένας ιός διάσπαρτος σε ένα μέρος μιας συγκεκριμένης χώρας? Έχουμε κάτι που έγινε, τι έγινε, πώς βγήκε, πώς αναπτύχθηκε. Γι' αυτό και ο Τραμπ το έλεγε κινέζικο ιό. Μετά το σταμάτησε. Ναι. Θα έλεγα σε αυτό το σημείο να πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και σε λίγο θα έχουμε πάλι τον κύριο Μιχάλη Γρηγορίου κοντά μας να τον απολαύσουμε. Ακούτε και ένα δαιμόνια και αρχαία γνώσικη χρήση της σήμερα. Απόψε καλεσμένος μας ο κύριος Μιχάλης Γρηγορίου. Όλοι μας τον ξέρουμε ως συγγραφέα, ερευνητή και ειδικό σε θέματα διατροφής. Και λόγω της επικαιρότητας λοιπόν έχουμε το θέμα με τον κορονοϊό. Και κύριε Μιχάλη, θα ήθελα να ρωτήσω για τις θεραπείες γενικώς. Η αντιμετώπιση ενός μικροβίου ή βάκυλου ή οτιδήποτε άλλο στον ανθρώπινο οργανισμό καταγράφεται σαν ξένο σώμα από την μεμβράνη του μικροβίου που έρχεται στο σώμα μας. Και λέμε ότι θα περάσουν 2-3 μέρες μέχρι να αναπτύξει 4 μέρες, ανάλογα, αν δεν έχει αντιγόνα, αν δεν είναι καταγραμμένο ήδη. Αν είναι καταγραμμένος, αυτό συμβαίνει και γι' αυτό χρησιμοποιούν και το θέμα των εμβολιασμών. Τι κάνει? Στέλνω μέσα το εξασθενισμένο μικρόβιο, λέμε τώρα, Ναι.
να καταγραφεί από το θύμα δένα και να μπορούν τα τηλεμφοκύτταρα να βγάζουν αντιγόνα αν μπει μέσα στο μέλλον ο ιός ή το μικρόβιο. Ναι. Εντάξει. Η πρώτη καταγραφή από το θύμα δένα, από το ανθρώπινο σύστημα, από τον οργανισμό, ότι καταγράφει το μικρόβιο και κάνει αντιγόνα και δεν αρρωσταίνει, δεν πεθαίνει ο άνθρωπος, καταγράφεται στο θέμα της βουκέλωσης το 1750 στην Ευρώπη. Τόσο παλιά. Ναι, και τι κοιτούσαν? Βουκέλος, το μπάφολο, εντάξει, λέξη κτλ. Αυτοί που ήταν και εργαζόντουσαν μέσα με τις στάνες τις μεγάλες και τα αγελάδες και τα βουβάλια, δεν πεθαίναν από βουκέλωση, την ασθένεια αυτή. Ναι. Πεθαίναν αυτοί που ερχόντουσαν μία φορά, μπαίνουν μέσα εκεί που ήταν τα σφαγεία κτλ. Και κατέλαβαν ότι αυτός που εργάζεται κάθε μέρα και είναι εκεί, καταγράφει το μικρόβιο. Και πως το 1750 είχαν ήδη μεταφράσει από αρχαία ελληνικά στις γλώσσες ευρωπαϊκές και λατινικά την ελληνική γραμματεία και τα σκληπία, και διαβάζοντας τα σκληπία είδαν το θέμα των συχνοτήτων και το θέμα των καταγραφών και ότι είναι γραμμένο σε αυτά τα κείμενα τα δικά μας. Οπότε καταγράφουμε, για πρώτη φορά καταγράφεται επιστημονικά, ας το πούμε έτσι, το 1750 το σύστημα το νοσοποιητικό του οργανισμού, πώς καταγράφει τον εχθρό σαν μικρόβιο, τον ξέρει όταν μπαίνει και βγάζει τη γόνα και το σκοτώνει. Ναι. 1750. Τώρα, ο μικρόβιο, αν θα μπει μέσα και ο οργανισμός είναι καθαρός, θα το καταγράψει μέσα σε 24 ώρες. Ο θύμος αδένας τι κάνει? Μεταφέρει την πληροφορία. Τώρα, άμα ρωτήσει ένα γιατρό ή οποιονδήποτε άλλο που δεν ξέρει βιοφυσική, δεν έχει γνώση μεταφορά εντολών και τι σημαίνει αντιγόνα, τι σημαίνει αντισώματα, δεν μπορεί να καταλάβει με ποιο τρόπο ο θύμος αδένας, που μέσα στο θύμα δένα δεν μπαίνει το κυκλοφορικό σύστημα και δεν μπαίνει ποτέ μικρόβιο. Ναι. Πώς ο θύμος αδένας ξέρει στα τηλεμφοκύτταρα που παράγουν τα αντιγόνα, τα αντισώματα, πώς θα καταγράψει τη μεμβράνη του εχθρού, συγκεκριμένο, διαφορετική μεμβράνη σε κάθε μικρόβιο, και ποιο αντιγόνο θα φτιάξει για να σκοτώσει το μικρόβιο. Αυτή η πληροφορία μεταφέρεται μέσω των τελουριακών ρευμάτων του γήινου πεδίου. Λοιπόν, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή που ξέρουμε τώρα με επιστήμη που έχουμε, το 1900 αρχίζουμε, και ξέρουμε ότι όταν είναι μέχρι 7 χρονών το παιδί, ο άνθρωπος, νεαρός, ο θύμος αδένας δουλεύει και καταγράφει τα μικρόβια από 15 μέτρα απόσταση. Δεν είναι ανάγκη να μπουν στο σώμα. Ναι. Όταν παίρνει από την πρώτη 7 ετία... Συγγνώμη, να ρωτήσω εδώ κάτι. Ναι. Δεν λένε κιόλας ότι όσο μικρός είναι μεγαλύτερος ο θύμος αδένας και με τον καιρό μικραίνει? Ή κάνω αυτό λάθος? λένε, εντάξει. Αυτό. Ναι. Αλλά η πρώτη 7 ετία είναι ο οργανισμός διαθέτει ορμόνες εντολών κατά 7 χρόνια. Ναι. Οπότε με την πρώτη 7 ετία μπορεί να είναι συμπλήν 2 χρόνια, άλλος μας σταματήσει στα 5, άλλος μας σταματήσει στα 9. Λέμε τώρα. Αλλά στο μεγαλύτερο πληθυσμό, το 95% του πληθυσμού, τα πρώτα 7 χρόνια, άμα κυκλοφορεί στον δρόμο, όχι με νάιλον παπούτσια που παράγονται το 1930 και μετά έχουμε το νάιλον, Ναι. μέχρι τότε τα υποδήματα και τα παπούτσια ήταν από δέρμα και κλάδος. Ακριβώς. Δέρμα, εντάξει. Οπότε δεν είχαμε μπλοκάρισμα, δεν είχαμε μόνωση. Οπότε καταγράφει μέσω των τελωριακών ρευμάτων τα μικρόβια γύρω από τη φύση. Πολυεμελίτιδες, στρεπτοκόκκους, οτιδήποτε. Ναι. Οπότε ξέρει ο οργανισμός, αν μπει μέσα το μικρόβιο, τον καταγράφει, ξέρει ποιο είναι, τα αντιγόνα είναι δεδομένα που παράγει και τα αντισώματα, και έχεις μία κάλυψη και αντιμετώπιση οποιασδήποτε λίμωξης. Και παράγει έτσι τα αντισώματα. Αντισώματα. Ναι. Δηλαδή με άλλα λόγια, αυτό που λένε και πολλοί γιόκιδες και τα λοιπά, να γιωθείς, να περπατάς ναι, πρέπει να είσαι μέχρι τα 7. Έτσι, μέχρι τα 7. Μετά από τα 7 δεν... Όχι, για να καταγραφεί ένα ξένο σώμα, ξένο βάκτης, πρέπει να μπει μέσα στο σώμα. Μάλιστα. Οκ. Ναι. Οπότε, επειδή γνώριζαν στην αρχαιότητα και ξέραν την παράμετρο, όλη αυτή η παράμετρη είναι στα σκληπία, και το 1750 τα μεταφράζουν και τα διαβάζουν όλα και μένουν στην άκρη και χρησιμοποιούν τα σκληπία σε οποιοδήποτε θέμα λοιμόξεων, θέμα αναγκών υπήρχε. Σε κάθε χώρα διαφέρει η αντιμετώπιση, γιατί είναι θέμα λογισμικού, όπως το λέγαμε σήμερα, αλλά εκείνη την εποχή εκπαίδευσης. Ναι. Πότε έχουμε δημοτικά σχολεία στην Ευρώπη, ξέρετε? Από πότε? Δημοτικό σχολείο στην Ευρώπη, πότε ξεκινούν?
Ποια εποχή εννοείται ή από... Ποια χρονολογία. Όχι, δεν ξέρω. Λοιπόν, πριν το 1860 δεν υπήρχε κανένα σχολείο πουθενά. Okay. Μόνο ότι έλεγε η Καθολική Εκκλησία. Ναι. Το 1860 για πρώτη φορά στον πλανήτη δημιουργείται πανεπιστήμιο στην Αμερική χωρίς η Καθολική Εκκλησία να έχει τον έλεγχο. Ναι. Στην Ευρώπη η Καθολική Εκκλησία άφησε τα πανεπιστήμια να δημιουργηθούν χωρίς τον έλεγχό της και οι Προτεστάντες και οι άλλοι μετά το 1900. Ναι. Οπότε μέχρι το 1900 δεν υπήρχε καμία αναφορά πέρα του Ευαγγελίου. Ό,τι λέει ο Θεός. Ναι. Γνώση και καταγραφή και ασκληπία και πάπυρη ελληνική και τα λοιπά με καταγραμμένα πράγματα πουθενά. Μετά από αυτήν την εποχή επομένως. Μετά το 1900. Μάλιστα. Θα έλεγα σε αυτό το σημείο να πάμε πάλι λίγο μουσικούλα να ακούσουμε και όταν επιστρέψουμε θα ήθελα να μάθω την άποψή σας για αυτά τα εμβόλια που ετοιμάζουν. Ναι, ναι. Επιστρέφουμε με καλεσμένο τον Μιχάλη Γρηγορίου. Μιλήσαμε για τον κορονοϊό, για αυτήν δήθεν θα έλεγα εγώ τώρα επιδημία που μας λένε, γιατί η καταγραφή δεν είναι τόσο ακριβής από ό,τι αναλύσαμε προηγουμένως. Μιλήσαμε και για την ακρίβεια των λοιμόξεων και φτάσαμε στο σημείο να ρωτήσω αυτά τα εμβόλια που τώρα πυρετωδώς ετοιμάζουν. Ποια είναι η άποψή σας για αυτά? Μα και μέχρι στιγμής τα εμβόλια που χρησιμοποιούν για τις γρίπες, για οτιδήποτε άλλο, ναι. Έχουν και μιλάμε για δεκάδες επιστήμονες παγκόσμια που έχουν μιλήσει για τα προβλήματα που υπάρχουν και τα προβλήματα που απορρέουν από τη χρήση των εμβολίων και οπωσδήποτε τα εμβόλια δεν σου λένε ότι έχει 100% κάλυψη στις ασθένειες, του 70% σε καλύπτει. Δεν έχεις μία 100% κάλυψη. Ότι έκανες το εμβόλιο και επειδή μου έχεις ανοσία σε οτιδήποτε προσβολή από μικρόβια. Στατιστικά διαβάζαμε, υπήρχε μια διαφορετικό θέμα του ιντερνετικού διαλόγου, ας το πούμε έτσι, πριν από το 2011. Πριν από το 2011 διαβάζαμε πραγματικότητες, δηλαδή εύκολα. Πραγματικότητες, δηλαδή πότε σταμάτησαν οι μεγάλες λοιμώξεις στην Ευρώπη. Όταν μπήκε το πράσινο σαπούνι από την Ελλάδα ή όταν μπήκαν τα εμβόλια. Διαφορές τώρα μιλάμε. Ναι, ναι. Μέχρι το 1955 οι ασθένειες στην Ευρώπη ήταν μεγάλο κλίμακα κάθε χρόνο. Ναι. Από το 1955 που μπήκε η καθαριότητα και οι απολυμάνσεις κτλ. Μειώθηκαν πάρα πολύ. Και από το 66-70 που ξεκινήσαν οι πρώτοι εμβολιασμοί που βγήκε το εμβόλιο πολυμελίτιδας και έχει γραφτεί σε τόσα έντυπα σοβαρά Αμερικής ότι με το εμβόλιο πολυμελίτιδας πεθάνε πολλά περισσότερα παιδιά από καρκίνο από ό,τι θα πεθαίναν πολυμελίτιδα. Ναι. Και παράλυση. Τώρα η πολυμελίτιδα ξέρουμε που είναι σαν μικρόβιο, που είναι στο έδαφος, τι κάνει σαν μας σε προσβάλλει, τι κάνει σαν μας σε προσβάλλει ένα μικρόβιο που επιδρά στο νευρικό σύστημα, κατεβάζει τη θερμοκρασία στους 17 βαθμούς του σώματος για μερικά λεπτά. Τα λεπτά μπορεί να είναι από 10, 15, 20 λεπτά. Και πεθαίνει το μικρόβιο. Αυτό το ξέραν οι Ινδιάνοι στον Καναδά και το διαβάζουμε τώρα σε έρευνα, καναδικές έρευνες του 1960 που είχαμε μπει στην τεχνολογία των κυταρικών μεμβρανών κτλ. Και ξέρανε γιατί οι Ινδιάνοι όταν είχε κάποιο παιδί πυρετό μεγάλο ή όταν το έπιανε γέλιο κτλ. Σπάγαν τον πάγο στα ποτάμια και το βάζουν το παιδί μέσα από τον πάγο. Δηλαδή γραμμένα. Ναι, ναι. Τώρα με την τεχνολογία που έχουμε, μπορεί να βάζει ένα παιδί σε εντατική θεραπεία, να κατεβάσει τη θερμοκρασία 10 άτομου στο χώρο και να κατεβάσει τη θερμοκρασία αίματος πλάσμα και να σκοτώσει κατευθείαν την πολυμελίτιδα σε μερικά λεπτά. Αυτή η τεχνολογία είναι το 36. Αλλά δεν τη χρησιμοποιούν. Δεν τη χρησιμοποιεί. Ναι. Ίσως να μην είναι και τόσο κερδοσκοπική αυτή η μέθοδο. Η τεχνολογία αυτή έχει ένα κόστος περίπου 1 προς 1000. Ναι, από την κλασική. Βέβαια. Τώρα η καταγραφή και αυτά που διαβάζαμε στις εγκυκλοπαίδειες το 71-75 ήταν όλα γραμμένα αυτά. Γραμμένα με την έννοια της ιστορικής πραγματικότητας. Ναι. Το 66-71 τότε μπαίνουμε στην παραγωγή εμβολίων παγκόσμια, δεν είχαμε πει πιο πριν. Οπότε μέχρι τότε οι εγκυκλοπαίδειες και αυτά που διαβάζαμε ήταν ακριβές πράγματα. Ακρίβειας πράγματα.
Αν τώρα ανοίξει μια κυκλοπαίδεια για να δεις πραγματικότητα, μολύνση κτλ., σε βγάζει, σε πάει στο θέμα πουθενά. Πουθενά στο θέμα. Ναι, ναι. Και δυστυχώς τώρα η εναλλακτική ιατρική, με την έννοια εναλλακτική, τι θα πει εναλλακτική? Δεν το λέμε εναλλακτικά, το λέμε πραγματικότητα. Ναι. Απλά. Πραγματικότητα, πραγματικότητα. Και το μεγαλύτερο θέμα είναι η διατροφική παράμετρος. Και σε αυτό, επειδή νομίζω είναι όντως ένα από τα μεγαλύτερα θέματα, θα το μιλήσουμε στη συνέχεια λίγο πιο αναλυτικά. Εδώ κοντά μας ο κύριος Μιχάλη Γρηγορίου και τώρα έχετε το μεγάλο θέμα, η διατροφή λοιπόν. Η διατροφή μπορεί να αλλάξει κάτι και να μας προστατεύσει σε όλα αυτά, σε αυτή την κρίση που περνάμε. Πάρα πολύ. Θα δώσω μόνο μια προσωπική εμπειρία. Προσωπική με την έννοια ότι το 1966 πήγαινε γυμνάσιο στην Αθήνα. Ναι. Και είχαμε ένα παιδί με διαβήτη 1, 15 χρονών ήταν το παιδί, διαβήτη 1, 1966, το μάθαμε και είπαν ότι θα πεθάνει το παιδί σε 2-3 μήνες, συμμαθητής, ένα παιδί στα 380 παιδιά που ήμασταν στο γυμνάσιο. Ναι. Και την εποχή, ακριβώς εκεί μετά από ένα μήνα, άνοιξη ήταν το 66, βγαίνει η συνθετική ινσουλίνη. Ναι. Που είναι αναγκαία για το διαβήτη 1. Και το παιδί δεν πεθαίνει, ο συμμαθητής. Γιατί βγήκε η ινσουλίνη συνθετική. Ναι. Το 66. Το 66 μιλάμε τώρα, έτσι. Το 75, διαβάζω λεπτομέρειες, πόσα, 9 χρόνια μετά, έτσι, το 75. Ναι. Πραγματικότητα παραγωγής ινσουλίνης. Συνθετικής. Δεν είναι συνθετική. Για να παραχθεί πρέπει να μεγαλώσουν σε καλλιέργεια β' κύτταρα παγκρέατος από τα χοιρινά. Ναι. Και τα β' κύτταρα παγκρέατος και του ανθρώπου και του χοιρινού βγάζουν ινσουλίνη. Το χοιρινό έχει το ίδιο αντίγωνο αίματος με την α και αβ ομάδα αίματος. Το χοιρινό. Ναι. Οπότε το συμπλήρωμα της πρωτεΐνης αυτής, δεν είναι πρωτεΐνη, είναι ένα μόριο, ας το πούμε έτσι, που μοιάζει με DNA, αλλά δεν είναι ακριβώς DNA, γιατί η ινσουλίνη έχει 51 αμινοξέα, είναι μια διπλή αλυσίδα με 21 και 30 αμινοξέα, δεξιά-αριστερά. Για να γίνει η συνθετική, να καταγραφεί και να γίνει, ήταν μια διαδικασία που εκείνη την εποχή κόστησε $200 εκατομμύρια το 1966. Διαβήτη 1 λοιπόν καταγράφεται και έχουμε ηλεκτρονικό μικροσκόπιο να δούμε την καταστροφή των β' κύτταρα παγκρέατος του ανθρώπου με ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και η φωτογραφία δείχνει την πρωτεΐνη λακτόζη από το γελαδινό που αναποθηκεύεται πάνω στο β' κύτταρα και το οργανισμός βγάζει αντιγόνα να καταστρέψει τη λακτόζη, αλλά καταστρέφει και τα β' κύτταρα. Μάλιστα. Αυτή η διαδικασία είναι μόνο στην α ομάδα αίματος, κατά 97%. Ναι. Άλλη ομάδα αίματος, η όμικρον ομάδα, δεν έχει διαβήτη 1. Εκτός αν είναι μια λίμωξη παγκρέατος, αν είναι κάποιο τύχημα, κάτι να συμβεί. Ναι. Έτσι ξαφνικά δεν υπάρχει. Οπότε και μόνο αυτό που βλέπαμε το 66 με πλήρη αναγνώριση και ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και οι φωτογραφίες που υπάρχουν και μπορούμε να δούμε τα πάντα με το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο το 71 και να βλέπουμε τις επιφάνειες των κυταρικών, των κυτάρων, την επιφάνεια, την καταστροφή, ποια πρωτεΐνη αποθηκεύεται, ποια πρωτεΐνη παράγεται, ποιο αντιγόνο παράγεται. Γιατί ο οργανισμός βγάζει αντιγόνο και καταστρέφει τα β' κύτταρα, τα δικά του. Ναι. Και αποκτά διαβήτη 1. Όλα αυτά είναι διατροφική παράμετρος. Τα ξέρουμε από το 66. Με το γελαδινό γάλα, η λακτόζη δημιουργεί το διαβήτη 1. Γι' αυτό λένε όχι αγελαδινό γάλα. Και το θέμα, η Κίνα δεν είχε, το 1975, στην Κίνα δεν υπήρχε διαβήτης 1. Γιατί δεν πίνουν ποτέ γάλα. Ναι. Ούτε η Ινδία. Γιατί η αγελάδα είναι ιερό ζώο. Έτσι. Και δεν είχαν διαβήτη 1 εκείνες οι χώρες. Και γιατί το διαβήτη 1 τον είχε και το διαβήτη 2 όλες οι χώρες που έχουν το πολύ γάλα. Ευρωπαϊκές, Σουηδικές, Βόρεια Ευρώπη και τα Αμερική, Καναδάς, έχουν τα μεγαλύτερα προβλήματα. Γιατί έχουν το γάλα κάθε μέρα. Απλά. Καταστρέφουμε αντί να θεραπεύσουμε τον οργανισμό μας. Ακριβώς. Τώρα έτσι υπάρχουν γενικές συμβουλές να μας δώσετε διατροφικές. Οι ομάδες αίματος είναι το βασικό θέμα. Το διαβάζουμε την ομάδα αίματος σαν θέμα αναγνώρισης των αντιγόνων και καταστάσεων από το 1902. Που είχαμε αναγνωρίσει ο Dan Snyder από την Ελβετία που καταγράφει τις ομάδες αίματος. Αυστρία, αν θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι το. 1902.
Και η τεχνολογία που έχουμε το 1923-26 έχει αναβεί η τεχνολογία μας και μπορούμε να δούμε την ακρίβεια των ομάδες αίματος και τι ρόλο παίζει στη μεταφορά εντός πλάσμα αίματος πρωτεϊνών, τροφών κτλ. Και μετρούν αυτά τα θέματα, αλλά περισσότερο απ' όλα με το θύμα δένα και καταγραφή συχνοτήτων, συμβατότητα, μη συμβατότητα, επειδή με αυτά που είναι γραμμένα στα Ασκληπία, είναι όλα καταγραμμένα από το 1926. Το 1923 υπάρχει βιβλιογραφία Έλληνα ερευνητή, διαβήτης και ομάδες αίματος, το 1923. 1923. Λοιπόν, όλα αυτά τα θέματα, τα βιβλία τα ξέρουμε, είναι γραμμένα, τα βρίσκαμε ιντερνετικά, έκδοση τάδε, όνομα τάδε, όλα αυτά γραμμένα, έτσι. Τώρα με τον τρόπο που έχει ανακατευτεί, λοιπόν, τον τρόπο που το ίντερνετ τώρα είναι δεσμευμένα, γιατί για να πας σε ένα πανεπιστήμιο, να μπεις μέσα, να βρεις τη βιβλιογραφία, δεν σου επιτρέπουν. Ναι. Δεν υπάρχει βιβλιογραφία σε ένα βιβλιοπωλείο 100 χρόνια πριν. Όλες αυτές οι εκδόσεις, όλες αυτές οι αναφορές είναι κλεισμένες. Κρυφή. Απόκρυφα δηλαδή. Δεν είναι μόνο τα Ευαγγέλια απόκρυφα, έχουμε και γνώση σημαντική εδώ, πληροφορίες. Επειδή τα βιβλία του Διάδαμου στη Νέα Υόρκη έχει δώσει περίπου 30 εκατομμύρια αντίτυπα, που μιλάει για ομάδες αίματος, και στην βιβλιογραφία του εκεί έχει αναφορές στις μετρήσεις της Θεσσαλονίκης το 22, 23, 26 και αναφέρεται στην Κωνσταντινούπολη γιατί εκεί έγινε η πρώτη καταγραφή ασθενειών και ομάδων αίματος. Η πρώτη καταγραφή. Στην Κωνσταντινούπολη? Όχι, στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Στην Κωνσταντινούπολη ήταν μια άλλη μέτρηση η οποία χρησιμοποιήθηκε πολύ έτσι λεπτομεριακά με συγκεκριμένες λεπτομέρειες για έθνη, λαούς και συγκεκριμένα άλλα πράγματα. Στη Θεσσαλονίκη έγινε για τις ομάδες αίματος, συγκεκριμένα για κάθε λαό. Επομένως αυτές οι καταγραφές δεν θα πρέπει να υπάρχουν, ξέρω εγώ, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, στη βιβλιοθήκη που είναι τόσο αξιολάτρευτη. Και στο Πανεπιστήμιο Αθηνών υπάρχει. Μάλιστα. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορείς να πας μέσα να το πάρεις εσύ. Πρέπει να πάει ο καθηγητής. Μάλιστα. Οι καθηγητές ελέγχονται. Και εδώ λοιπόν ο έλεγχος. Θα έλεγα να πάμε πάλι λίγο σε μουσικούλα και μετά θα ήθελα την άποψη όσο αφορά κορονοϊό, έλεγχο, διατροφή. Ναι. Επιστρέψαμε εδώ με τον καλεσμένο Μιχάλη Γρηγορίου. Είπαμε ότι η καταγραφή δεν είναι ακριβή των αριθμών δεδομένων, έτσι, πραγματική. Μήπως δεν είναι και η καταγραφή ακριβές των ασθενειών, ρωτάω εγώ τώρα. Έχουμε ένα μεγάλο θέμα. Η πραγματικότητα ως προς τι, αν ρωτήσεις τώρα είναι συγκεκριμένο, οποιοδήποτε γιατρό. Πες μου μια απάντηση, τι σημαίνει αυτοάνωση πάθηση. Δεν ξέρουμε, λέει, τι είναι αυτό, γιατί ξεκινάει ένας οργανισμός να χτυπάει τον ίδιο τον οργανισμό του. Ναι. Να κάνει με αυτοάνωση πάθηση. Μιλάμε για από απλά ρευματικά μέχρι σκρίνηση κατά πλάκας. Ναι. Είναι αυτοάνωση. Λύκος. Ερυθυματώδης λύκος, οτιδήποτε. Από αυτά που τόσες ασθένειες υπάρχουν. Ναι. Και δεν έχουμε ιδέα τα αυτοάνωσων σήματα πώς ξεκινούν. Γιατί ο οργανισμός καταγράφει το δικό του κύτταρο στον εχθρό και δημιουργεί αντισώματα και σκοτώνει τα ίδια τα κύτταρα. Ναι. Γιατί ο οργανισμός σε μικρή ηλικία καταστρέφει τα β' κύτταρα παγκρέατος και δεν βγάζει στο ουρίνι τα β' κύτταρα και το παιδί είναι διαβητικό 1. Με διαβήτη 1. Λοιπόν, όλη αυτή η πραγματικότητα είναι γραμμένα στα Ασκληπία, εκείνη την εποχή. Στα Ασκληπία. Πηγαίνουμε σε τεχνολογία συχνοτήτων του 23, 26, 36. Εκεί μπορούμε να δούμε με ακρίβεια την κυταρική μεμβράνη που εναποθηκεύεται απάνω ή ένα πεπτίδιο από την λακτόζη ή ένα πεπτίδιο από οποιοδήποτε σύμβατη πρωτεΐνη εισερχομένη σε ένα σώμα ανθρώπου. Αυτό φαίνεται σε ένα ηλεκτρονικό μικροσκόπιο κατευθείαν. Φωτογραφία. Όταν μιλάμε φωτογραφία, ακρίβεια. Και όταν παίρνουμε μια φωτογραφία μια λυσίδα πεπτιδίου, τα πεπτίδια είναι σε αριθμό αμινοξέων από 15, 10, 18 αμινοξέα. Πεπτίδια. Πεπτίδια είναι οι ίνες, αυτές που χωνεύει ο οργανισμός από το πρωτεΐνες. Πρωτεΐνη μπορεί να έχει 500, 600, 700, 800 μέχρι 1500 αμινοξέα μια πρωτεΐνη. Όταν χωνεύεται, η πρωτεΐνη διασπάται σε πεπτίδια. 10, 15, 20, 50 αμινοξέα. Το αμινοξέα όμως είναι μια μορφή χημική ένωση, ένα μόριο που με ηλεκτρονικό μικροσκόπιο το βλέπω ακρίβεια.
και ποια λυσίδα και ποιο είναι και από πού προέρχεται. Φανταστείτε τώρα, να δώσουν έτσι μια παράδειγμα τι σημαίνει πρωτεΐνη. Παίρνουν οστά, ανθρώπινα οστά, από ελληνικό χώρο, 3.500-4.000 χρόνια προ. Πηγαίνουν στο μυτοχονδρικό DNA και καταγράφουν με φωτογράφηση, barcode, σαν barcode βγαίνει η φωτογραφία, και βλέπουν ποια πρωτεΐνη από ποιο δημητριακό έτρωγε ο άνθρωπος εκείνος. Ναι. Και ξέρουν τώρα ότι 3.500 χρόνια προ μέχρι εποχή του 1000 μετά, κανένα άλλο δημητριακό εκτός του αρχαίου Ζία δεν υπήρχε στον ελληνικό πολιτισμό, στον ελληνικό ανθρώπινο οστό. Ναι. Και αυτό φαίνεται στο καταγραφή πρωτεϊνών σύνθεσης της τροφής με διάσπαση πεπτιδίων χώνεψης και μεταφορά στο μυτοχόνδριο, Ναι. των οστών. Αυτή είναι η τεχνολογία βιοφυσική. Όταν μιλάμε βιοφυσική παράμετρο, είναι το πιο απλό πράγμα. Ναι. Το πιο απλό πράγμα. Δεν υπάρχει κανένα να πάρει το ερώτημα, αυτό άνοσα. Κανένα να πάρει το ερώτημα λίμωξη. Κανένα να πάρει το ερώτημα αντιμετώπιση λίμωξης. Τότε να ρωτήσω εγώ αυτό που ρωτάω. Η γνώμη σας επάνω στους αριθμούς που μας δίνουν των ανθρώπων που έχουν π.χ. τον κορονοϊό μπορεί να είναι αληθής? Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Γιατί εάν τη αντιδρόντα πρωτεΐνη που χρησιμοποιούν στο τεστ, γιατί το τεστ είναι αντιδρόντες πρωτεΐνες, αυτή η τεχνολογία είναι του 1900. Ναι. Είναι 120 χρόνια πριν. Αυτή η τεχνολογία που χρησιμοποιούν. Ναι. Έχουμε 120 χρόνια λεπτομέρεια τεχνολογίας από τότε. Δεν μπορείς να χρησιμοποιείς ένα τρόπο αναγνώρισης δεδομένων του 1900 σε μια εποχή σήμερα. Αυτό Δεν που, γίνεται. για να το καταλάβω εγώ με τα απλά λόγια, σημαίνει ότι τα τεστ που κάνουν, όποιος έχει πάθει κορονοϊό, είναι με δεδόμενα μέτρησης του 1900. Ναι, ναι. Τα οποία δεν μπορούν να Η κάνουν την ακρίβεια φτάνει πραγματική το 60 με 70% η ακρίβεια. η ακρίβεια. Άρα δεν μπορεί να μιλάνε, όταν μιλάνε για τόσους ανθρώπους που έχουν... Καμία σχέση. Δεν μπορεί. είναι η αλήθεια. Δεν Μάλιστα. Γιατί Και να το γίνεται θέμα και ναι. ακριβώς αυτό, ότι όταν ακούω αυτούς που μιλάνε τώρα και στην Ελλάδα που μας παρουσιάζουν το θέμα και μερικούς τους κάνουν τεστ και δεν είναι ακόμα θετικοί και πρέπει να μεγαλώσει το μικρόβιο για να γίνουν θετικοί. Ναι. Γιατί έχουν μπει λίγο μέσα. Ναι. Και αυτό το Εντάξει. έχω ακούσει. Εντάξει. Ναι. Οπότε άμα είναι στο πλάσμα αίματος λίγοι, δεν θα καταγραφεί στην αντίδραση. Ναι. Αν έχω μηχάνημα συχνοτήτων θα καταγράψω έναν ιό. Ναι. Όχι 15 εκατομμύρια. Έναν ιό θα το καταγράψω. Με τη μέθοδο συχνοτήτων. Αν είναι μέσα στο σώμα. Ναι. Τώρα φανταστείτε, Βάκυλος του Κοχ. Φυματίος, έτσι. 1936. 3 χρόνια προτού βήξει ο άνθρωπος, καταγράφαν το βάκυλο στο σώμα. Δηλαδή αυτό που μου λέτε σημαίνει ότι λίγο πολύ όλοι μας μπορεί να έχουμε τον κορονοϊό μέσα μας. Μπορεί να Απλά... το έχεις αυτή τη στιγμή, Ναι. άμα χρησιμοποιήσει ο οργανισμός τη μέθοδο αναλογίας και δεν έχεις πρόβλημα, δεν έχεις αυτοάνωση πάθηση, δεν έχεις ασύμβατη τροφή και δεν τρως καθόλου γάλα, Ναι, δεν θα το εκδηλώσει. δεν θα το εκδηλώσει καθόλου. Θα καταγράψει τον ιό, θα βγάλει αντιγόνα, θα το σβήσει μέσα σε 3-24 ώρα και τελειώσαμε. Πολύ ενδιαφέρον. Θα ήθελα τώρα όμως, έτσι, για τους ακροατές που μας ακούν με προσοχή, να πούμε με λίγα λόγια τι μπορούν να κάνουν αυτό το νοσηπτικό σύστημα, γιατί στην ουσία από αυτό εξαρτιάται, από εκεί ξεκινάμε. Τι μπορούμε να κάνουμε ιδιαίτερα σε αυτή τη φάση? Διαβάζουμε από τα αρχαία κείμενα. Ναι. Τη μεγαλύτερη ζημιά στο θέμα των λοιμόξεων την κάνει το γάλα. Μάλιστα. Στην αρχαία Ελλάδα είχαμε βουβαλίσιο γάλα. Κανένα πρόβλημα. Το κατσικίσιο γάλα μπορούμε? Κατσικίσιο γάλα κανένα πρόβλημα. Ωραία. Αλλά αυτή τη στιγμή στον πλανήτη ολόκληρο βουβάλει κατσίκι και παγότα μόνο στη Μεσόγειο. Ναι. Άντε και η Νέα Ζηλανδία κάπως. Αλλά όλος ο πλανήτης κατά 90% είναι στα κερατινό γάλα. Ναι. Τώρα ο Νεστλέ, ξέρουμε τον άνθρωπο που έκανε την αποστερίωση κτλ. Στη Γαλλία, όταν δοκίμασε να αλλάξει τις δέσμες των πρωτεϊνών για να μπορεί να το πιει το γελαδινό γάλα του παιδί, πεθάνανε πολλά παιδιά στη Γαλλία στις δοκιμές. Ναι. Και πήγε η Ελβετία για να γλιτώσει την καταδίκη κτλ. Τέλος πάντων, άσχετο. Το θέμα.
Αν δώσεις το παστηριωμένο γάλα στην αγελάδα, 8 στις 10 αγελαδάκια πεθαίνουν. Αν πιει το γάλα παστηριωμένο. Ναι. Αν το πιει ο άνθρωπος, το γάλα της αγελάδας κατευθείαν δεν διατηρείται. Μέσα σε 24-48 ώρες καταστρέφεται. Ναι. Πρέπει να παστηριωθεί. Λέμε τώρα. Ναι. Γιατί σαν θέμα ποικιλομορφίας, σαν υγρό ρε παιδί μου που βγαίνει από την αγελάδα και τρέφει τα αγελαδάκια, μεταφέρει πολλά δεδομένα ενζήμων και πολλά δεδομένα μικροβίων και βάκυλων. Αυτοί οι βάκυλοι και τα μικρόβια είναι που αναπτύσσονται μέσα στο σώμα της αγελάδας για να μπορεί να χωνεύει αυτά που τρώει. Ναι. Αυτοί οι γαλακτοβάκυλοι λέγονται. Γαλακτοβάκυλοι. Αν οι γαλακτοβάκυλοι αυτοί αναπτυχθούν στην αγελαδίτσα, μια χαρά. Αν το γαλακτοβάκυλοι αναπτυχθούν στο ανθρώπινο σώμα χωρίς παστηρίωση και χωρίς καταστροφή, Ναι. δεν γίνεται. Πάει. Τελείωσες. Είναι σιγανός θάνατος. Άρα αυτές οι γάλα... διαδικασίες, το γάλα κομμένο. κάνει δεκαπλάσια τα μικρόβια οπουδήποτε το βάζεις. Ωραία. Γάλα Γάλα κομμένο. απαγορεύεται. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, να δυναμώσουμε το αναισθησιωτικό Λοιπόν, μας σύστημα? δύο πρωτεΐνες. Η μία είναι η λακτόζη από το γάλα και η γλουτένη από το σιτάρι. Ναι. Αυτές οι δύο πρωτεΐνες είναι περίπου το 80% όλων των αυτοάνωσων παθήσεων. Και όλη η άμυνα του οργανισμού πηγαίνει 4 φορές κάτω. Άρα κομμένο και το ψωμί. Και το ψωμί. Το ψωμί πιανού σιταριού, όχι το ντίνκελ. Το ντίνκελ κάνει. Ναι. Είναι το ζέα το λεγόμενο, έτσι. Το ζεάτο, αρχαίο. Ναι. Ναι. Και να σας πω τώρα, γιατί οι Γερμανοί, πότε οι Γερμανοί καλλιέργησαν το ζεάτο αρχαίο και πού, ξέρετε? Αυτό το είχα ξανακούσει στη διάλεξη. Ναι, λοιπόν. 1600 τόσο, μεγάλη λίμωξη εντέρων. Ναι. Διαβάσαν Διοσκουρίδη, είδαν ότι κάνει χυλό με αλεύρι από ολικής άλεσης ζιά, αρχαία, με αυγό. Και έκανε χυλό από αλεύρι με αυγό. Και το δίνανε στους ασθενείς, τους έπιανε μεγάλη διάρρεια, έφευγαν τα μικρόβια από το έντερο, τελείωσε η λίμωξη εντέρων. Και το καλλιέργησαν στον Ντίνκελχοφ, το αρχαίο ζιά. Και το είπανε Ντίνκελ. Ναι, ναι. Αυτό που είχαμε πει. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα να διαβάσουν πόσες χιλιάδες άνθρωποι να σώσουν τις ζωές τους με ένα χυλό από σιτάρι, ζιά και αυγό. Ναι. Γιατί οι μεγαλύτερες λοιμώξεις είναι θέμα εντέρου. Μεγαλύτερες λοιμώξεις. Τώρα με τον κορονοϊό, στο έντερο πεθαίνει. Από τα οξέα. Ναι. Δεν είναι άλλη λοιμώξη, άλλη γαλακτοβάκη, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Υπάρχουν δεκάδες, εκατοντάδες μικρόβια στη φύση. Κάθε ένα αντιμετωπίζεται διαφορετικά. Το περισσότερο απ' όλα και το πρώτο απ' όλα, δεν χρησιμοποιώ πρωτεΐνη που το νοσοποιητικό σύστημα πρέπει να βγάζει αντιγόνα κάθε μέρα από το 70% της ικανότητάς του να σκοτώνει λακτόζες, ναι, αντί να σκοτώνει τα μικρόβια. Λοιπόν, ναι. Όταν κόψει τα γάλατα και οτιδήποτε ασύμβατο, που είναι τα βασικά αυτά τα θέματα, σταματάει ο οργανισμός να χρησιμοποιεί τη δύναμή του για αυτά. Και το χρησιμοποιεί για τον εχθρό, το μικρόβιο, οτιδήποτε. Ναι. Και τελειώνει εκεί. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό break ακόμη μια φορά μουσικό και θα επιστρέψουμε με μερικά κομματί πώς μπορούμε το ανοσοποιητικό μας σύστημα να το δυναμώσουμε. Λοιπόν, το γάλα κομμένο. Το σιτάρι μόνο ντίνκελ επιτρέπεται, όλα τα άλλα κομμένα. Είναι ήδη το 70% από ό,τι άκουσα προηγουμένως. Έχουμε κάνει για να δυναμώσει το νοσοποιητικό μας σύστημα. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Ομάδα αίματος είναι ο δεύτερος μεγάλος ρόλος που παίζει. Και η τροφή που πρέπει να καταναλώνεται από κάθε ομάδα διαφέρει. Η όμικρον ομάδα που είναι η πρώτη στον πλανήτη, όμικρον 0 αρνητικό, πρέπει να τρώει κρέας μισό κιλό την ημέρα. Ναι. Όλα τα κρέατα εκτός χοιρινό και χταπόδι. Το θέμα τώρα του χοιρινού είναι ένα μεγάλο θέμα, γιατί κοιτώντας την παγκόσμια παραγωγή και διαβάζοντας τελευταία ότι η Κίνα για να έχει χοιρινό κρέας που δεν μπορεί να το μεγαλώσει στα δικά της μέρη, έχει κάνει συμφωνία με Βραζιλία και εισάγει από Βραζιλία 1 δισεκατομμύριο χοιρινά κάθε μήνα. Πω. Και αυτό για να μεγαλώσουν... Οι Κινέζοι τι ομάδα αίματος έχουν κατά έτσι? Ήταν η Β ομάδα, περίπου έχει φτάσει στο 40%. Η Όμικρον και η Α άλλο ένα 40% 45% μαζί, και η Β ΑΒ ήταν το 20-25%. Επομένως τώρα στο 60% των Κινέζων επομένως είναι Β ΑΒ. Ναι, κακώς τρώνε.
το χοιρινό, έτσι δεν Κακώς, είναι? καμία Ναι. ομάδα δεν το τρώει το χοιρινό. Ναι, ναι. Τώρα το θέμα του χοιρινού κρέατος και τα β' κύτταρα παγκρέατος που κάνουμε ινσουλίνη. Παίρνουμε βαλβίδα της καρδιάς από χοιρινά. Το ίδιο αίματος με την α και αβ, το αντιγόνο αίματος. Οπότε το χοιρινό κρέας έρχεται στον οργανισμό, καταναλώνεται, οι εφαρμογές, πρωτεΐνες κτλ. Πολλαπλασιάζουν καρκινογενή κύτταρα και ο οργανισμός δεν μπορεί να τα δει εχθρό, γιατί χρησιμοποιεί μεμβράνες πρωτεϊνών από το χοιρινό, που είναι η ίδια ομάδα αίματος. Τώρα αυτά τα δεδομένα στην τεχνολογία που έχουμε τα καταγράφει σε δευτερόλεπτα. Ναι. Δηλαδή δεν έχουμε θέμα. Οπότε η ομάδα αίματος είναι γνωστή από το 1923-26 από τη Θεσσαλονίκη και το 26 πάθηκε απόφαση οι ομάδες αίματος να μην μπουν σε κανένα βιβλίο πανεπιστημίου ιατρικής. Σε κανένα. Από το 1926. Προσπαθούμε να διαβάσουμε το 1975 που υπήρχε στην Καλιφόρνια, Νότια Καλιφόρνια, μια πανεπιστήμιο, το Princeton, που έγιναν όλες αυτές οι έρευνες και βλέπαμε μερικές εκδόσεις βιβλίων από το πανεπιστήμιο. Ναι. Που έκαναν αναφορές. Αλλά στην τεχνολογία που έχουμε, αυτά τα διεκπεραιώνει σε δευτερόλεπτα. Ναι. Δευτερόλεπτα. Ναι, όμως δεν μας συμφέρει αυτό να το κάνουμε. Δεν συμφέρει αυτό, γιατί αυτό ότι καταλαβαίνουμε και το έχουμε κάνει και προσωπικά το θέμα, 6 μήνες διατροφή με ομάδες αίματος κλείνουν 97% κάθε παραγωγή φαρμάκου. Παγκόσμια. Βέβαια. Αυτό δεν το θέλουμε, γι' αυτό. Και αυτό το ξέρουν όλα τα πανεπιστήμια, το ξέρουν όλοι, όχι οι απλοί γιατροί. Μιλάω για τις έρευνες που πρέπει να αποφεύγουν. Ναι. Όπου είχαν πει για τα εμβόλια, αυτά που ετοιμάζουν κτλ. Ναι. Και τον υδράργυρο που έχει μέσα και όλα αυτά τα θέματα. Και βλέπουμε εκπομπές και εκπομπές έχουν γίνει παντού και σε μικρά κανάλια και σε μεγάλα, στην Αμερική συγκεκριμένα. Και βλέπαμε ότι οι περίπου 50 καθηγητές πανεπιστημίων και γιατροί που μίλησαν κατά των εμβολίων χάσαν τη ζωή τους ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Οπότε το θέμα των εμβολίων είναι παγκόσμιο. Τώρα με τον κορονοϊό και αυτό που θα ετοιμάσουν, αν το φθινόπωρο ξεκινήσουμε πάλι το ίδιο θέμα, αυτό το θέμα, καταγραφής ενός ιού που ούτε ξέρεις που είναι και τι κάνει, και μπει ένα εμβόλιο που θα έχει πολλά δεδομένα και παρενέργειες, και επειδή ακόμα σε κανένα σύνταγμα του πλανήτη δεν είναι υποχρεωτικοί οι εμβολιασμοί, είναι θέμα γνώσεως, λένε όλα τα συντάγματα. Ναι, ναι. Αν περάσουν νομότυπα στο σύνταγμα τη χρήση του ιού, και αν κάποιος έχει παρενέργειες ή οτιδήποτε, πρέπει να πληρώσει, όπως πρέπει από ένα φάρμακο που γίνονται, Ναι. έχουν γίνει δικαστήρια κτλ. Και αποζημίωση κτλ. Αν είναι υποχρεωτικό, πρέπει να εξηγήσει σε ποιον, πώς και τι. Οπότε έχουμε πολύ μεγάλο θέμα για να γίνει υποχρεωτικά με συνταγματικούς νόμους Το εμβόλιο. υποχρεωτικά τα εμβόλια. Αν γίνουν και δεν μπορείς να κατηγορήσεις αυτό που σου έδωσε το εμβόλιο και σου καθάρισε, πρέπει να είναι μια νομική κάλυψη αυτού του θέματος. Ναι. Και για να το δεχτούμε όλοι, θα πρέπει να έχουμε έναν κορονοϊό που θα χτυπάει παντού, δεν ξέρω πού, για να δεχτεί το παγκόσμιο θέμα όλα τα κράτη να πούνε ναι, εντάξει. Πρέπει να Ναι, το κάνουμε νόμο. Αλλά άλλο θέμα. Αφού έχουμε εμβόλια κατά της γρίπης, κατά της πνευμονίας και πνευμονιόκου κτλ. Και πάλι παθαίνει ο κόσμος. Γιατί είχαμε δεκαπλάσιους νεκρούς πέρυσι από την πνευμονία από ότι έχουμε κορονοϊό φέτος. Έτσι ακριβώς. Όπως τα νούμερα τα λένε. Έτσι. Όπως επίσης κυκλοφορούν και στατιστικές έτσι που έχω μελετήσει, δεν ξέρω τώρα ακριβώς τις πηγές ακόμα ψάχνω, που δείχνουν ότι οι λοιμώξεις από πνευμονία είναι πολύ λιγότερες και οι θανάτοι από ότι, παραδείγματος χάρη, το καρκίνο, από οτιδήποτε άλλο που δεν δίνουμε τόσο σημασία, ή από την πείνα που πεθαίνουν κάποια παιδιά. Είναι πολύ μεγαλύτεροι οι αριθμοί. Και από μια απλή χρήση μιας αντιβίωσης. Και αντί να βάλουμε τους νόμους και το Σύνταγμα να δουλέψει για αυτά τα παιδιά που πεινάνε και πεθαίνουν εκατομμύρια παιδιά, θέλουν τώρα να βάλουν υποχρεωτικά το εμβόλιο. Αλλά πιστεύω, έτσι, για να δώσουμε έτσι και μια θετική νότα σε αυτό το βομβαρδισμό που δεχόμαστε τους τελευταίους μήνες και τον εκφοβισμό, θα έλεγα, γιατί να μας φοβερίξουν πάνε, τι μπορούμε, ή μάλλον πώς μπορούμε με θετικές σκέψεις. Η διατροφή είναι το νούμερο ένα, έτσι. Είναι το νούμερο ένα η διατροφή. Η διατροφή. Αν κάνει διατροφή είναι το 95%. Αντιμετώπιση κάθε ασθένειας είναι η διατροφή ομάδας. Αν μπει στη διατροφή ομάδας, 95% είσαι καλυμμένος. Δεν χρειάζεται, επειδή να τρέχεις για εμβόλια για οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Αυτή την έννοια.
Και δεν πρέπει να παίρνεις φάρμακα για να έχεις Ούτε μετά και φάρμακα, άλλες τίποτα. υπερενέργειες. Οι κατεγραμμένα στην αρχαία Ελλάδα είναι δεκάδες βότανα. Σήμερα με την τεχνολογία που έχουμε, και από εδώ ένα μικρό παράδειγμα, στα βουνά της Αρκαδίας, που είναι τα βουνά, επειδή μην ήταν θέμα από αρχαιότητα που υπάρχει κατεγραμμένο όλο το θέμα, υπάρχουν βότανα σε συγκεκριμένους χώρους, αν πας 300-500 μέτρα μακρότερα, χάνει την ιδιότητα που έχει το βότανο. Άρα έχει σχέση και με το γεωγραφικό μέρος που ζεις, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, και όχι μόνο, και ακριβώς το μέρος. Και υπήρχε βότανο που έριχνε την πίεση μέσα σε μία εβδομάδα της καρδιάς. Αν το έπαιρνες σε 2 εβδομάδες είχες 5 με 10 πίεση. Υποποίηση. Υποποίηση. Ναι. Οι άνθρωποι παλιοί το ξέρανε. Ναι, ναι. Δηλαδή, υπάρχει βότανο που το βράζεις, δεν ξέρω, 3-4 ώρες με πόσες ποσότητα κτλ. Άνθρωποι του 1900 τώρα, έτσι, μου τα λένε άνθρωποι που είχαν γιαγιάδες που τους τα λέγανε Ναι. την εποχή. Και θανατηφόρα λίμωξη παιδιού βρέφους με 4 μισά κουταλάκια του γλυκού βότανο ζουμί. Ναι. Τώρα ξέρανε ποια λίμωξη, πώς αντεδρούσε το μωρό και τι βότανο έβραζες και πώς το έδινες. 4 μισές κουταλίτσες. Συγκεκριμένα γεγονότα, αυτό είναι πραγματικότητα, αυτό είναι δεδομένο. Ναι. Ήξερα τον εγγονό της γιαγιάς αυτής που έκανε τα βότανα αυτά. Ναι, ναι. Οπότε η Ελλάδα και όλα αυτά είναι μετρημένα με την τεχνολογία που έχουμε σήμερα. Ούτε καν να πας να κόψεις το βότανο. Περνάς με τα μηχανήματα συχνοτήτων της Siemens και όχι μόνο, από ένα δάσος, στέλνεις τα σήματα, καταγράφεις το βότανο, το τι έχει μέσα, τι ουσίες έχει, πώς τη χρησιμοποιείς και τι τις κάνεις. Η τεχνολογία που έχουμε, δορυφορικές, μπορούμε να καταγράψουμε 70 εκατομμύρια στρέμματα στο ελληνικό έδαφος που έχουν μια παραγωγή φαρμάκου μέσω παύλα βότανου που καλύπτουν περίπου όλες τις ασθένειες του πλανήτη. Αυτή είναι η Ελλάδα μας. Αυτό είναι το γεωγραφικό. Το έδαφος, της... το έδαφος, το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, Ναι. είναι μεταφορά πληροφορίας εντολών. Ναι. Και φανταστείτε τώρα ότι στα λουριακά ρεύματα και αυτά που ξέρουμε και είναι καταγραμμένα, αν πας στους Δερφούς 12 ώρα τη νύχτα και βγάζεις φωτογραφία έναν άνθρωπο 12 τη νύχτα, Ναι. με φλάσ φωτογραφικής μηχανής του 1950, ο άνθρωπος δεν φωτογραφίζεται σαν άνθρωπος, φωτογραφίζεται διαφανές. Βλέπεις φωτογραφίες στα όργανα και το σκελετό 12 τη νύχτα, Ναι. με φλάσ φωτογραφικής μηχανής. Ναι. Φανταστείτε τώρα τι ρεύματα και πώς το φιλμ, πώς οξυδώνεται το φιλμ παιδί με το φλάσ και τι να βγάζει τον άνθρωπο που τον βλέπεις με το φλάσ και τα λοιπά, να τον βγάζει διάφανο. Ναι, ναι. Είναι Αυτές οι τρομερές. φωτογραφίες τις έχουμε δει, οι φωτογραφίες του 1900 με φλάσ φωτογραφικής Ναι. μηχανής του 1900 στους Δερφούς. Οπότε το τι ήταν οι Δερφοί, ποια γνώση καταγραμμένη τα αρχαία δεδομένα, το τι μετρούσαν, το τι κατέγραφαν. Αν μαθευτεί, η ουρά θα είναι 300 εκατομμύρια άνθρωποι να μπουν μέσα να δουν. Εγώ πιστεύω, κύριε Μιχάλη, ότι ήδη το γνωρίζουν και, Το γνωρίζουν, και γι' αυτό μας έχουν... Δεν είναι δυνατόν να κοιτάς τώρα τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Πρωθυπουργό και τα λοιπά και πρωθυπουργούς, να πηγαίνουν στους Δερφούς και να λέει Delphi Forum για τα οικονομικά. Ναι. Ναι, Ευχαριστώ πολύ. Ναι, έτσι ακριβώς. Το γνωρίζουν και γι' αυτό μας έχουν περικυκλώσει από παντού και γι' αυτό προσπαθούν να κάνουν και μια ανταλλαγή, θα έλεγα, πληθυσμού και οτιδήποτε άλλο. Και οτιδήποτε άλλο. Αλλά ο πιστεύω... Ο αυτόχθονος θα φύγει, λοιπόν το έδαφος θα το πάρει το υπερταμείο, το κάθε στρέμμα έχει 20-30 χιλιάδες ευρώ παραγωγή από τη φύση μόνο του, χωρίς να το πειράζει. Έτσι. Οπότε τα 70 εκατομμύρια στρέμματα είναι 1 τρισεκατομμύριο το χρόνο. 1 τρισεκατομμύριο το χρόνο. Ναι. Ουσίες για φάρμακα παγκόσμια. Κύριε Μιχάλη, τώρα θα ρωτήσω κάτι. Τώρα με την δικιά σας, ας το πούμε, γιατί όταν ασχολείσαι με τέτοια θέματα, όταν έχεις τη σωστή διατροφή, είναι και η διάνοια διαφορετική, είναι η αντίληψη Τελείως διαφορετική, αλλάζει. έτσι δεν είναι? Τελείως. Ωραία. Ποια είναι η προαίσθησή σας για όλη την εξέλιξη? Γιατί εγώ Επειδή βλέπω... είναι όλα γνωστά και το Ναι. ξέρουμε από το 1926-36 που εκείνη τη δεκαετία γίνεται ο έλεγχος των παραγωγικών δυνάμεων από βιομηχανία αυτοκινήτων μέχρι βιομηχανία ιατρική. Υπήρχε τεχνολογία το 1926 ο λαμπτήρας να έχει 20.000 ώρα ζωής. Το φως, τη λάμπα που έχουμε στο Ναι. σπίτι.
απαγορεύτηκε 20.000 ώρες και πήγε στις 2.000 ώρες, το 1/10. Βέβαια. Ένα αυτοκίνητο Mercedes που έχει ένα κόστος 10.000 ευρώ έχει μια ζωή 5-6 χρόνια. Ένα αυτοκίνητο με 20.000 κόστος έχει ζωή 100 χρόνια. Ναι. Ένα διπλάσιο κόστος παραγωγής βιομηχανίας έχει δεκαπλάσια χρόνια διάρκειας. Ναι. Το οποίο τι σημαίνει? Έχω μια τεχνολογία που μπορώ να μειώσω το 8ωρο την ημέρα σε ένα 8ωρο εβδομάδος. Ναι, σωστά. Οπότε η τεχνολογία που έχουμε παγκόσμια και η τεχνολογία που υπάρχει το 1932 της κοβαλτίου, και τώρα είναι τυχαίο που οι Κινέζοι έχουν αγοράσει όλη την Νότια Αφρική, Κεντρική Αφρική, Νότια Αφρική και μαζεύουν κοβάλτιο και έχουν φτιάξει πόλεις για 1.000.000 ανθρώπους εκεί που δεν ζει κανείς τώρα. Τίποτε Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο, όχι βέβαια. Τι τυχαίο είναι εδώ? Το κοβάλτιο μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα φύλλα κοβαλτίου και να καίεις νερό στο αυτοκίνητο για 100 χρόνια. Αυτό είναι. Τελειώσαμε. Έτσι Δηλαδή, ακριβώς. και γίνεται αυτό που γίνεται σήμερα και αυτό βλέπω, ότι θα έρθουν οι καλοί, θα κατηγορήσουν το στημένο σκηνικό τους, αυτούς που ψηφίζεις, αυτά τα κάτι που αντιδρούν τέλος πάντων. Θα υπάρχει μια οικονομική καταστροφή, θα σου πάρουν τα πάντα και θα έρθουν οι καλοί μετά, θα σου πούνε: «ΟΚ, τέρμα το πετρέλαιο, θα καίς μόνο νερό». Αλλά το νερό δεν είναι δικό σου, είναι της φύσης. Οπότε θα το πληρώνεις από πετρέλαιο. Δηλαδή αυτή είναι η εξέλιξη. Βλέπετε Η εσείς. εξέλιξη είναι, θα έρθει η τεχνολογία, γνωστή 100 χρόνια τώρα, και η διάρκεια ζωής θα μειωθεί πάρα πολύ, δεν θα υπάρχει ανεργία, θα είναι οι καλοί, αυτοί οι ωραίοι που θα τα φέρουν, αλλά για να το φέρουν και να το πάρουν την αξία πρέπει να έχουν τα οικόπεδα της γης. Για να μεταφέρουν τα οικόπεδα της γης πρέπει να χρεοκοπήσει κάθε χώρα, να χρεωθεί με τον τρόπο που γίνεται τώρα κλειστές βιομηχανίες τα πάντα, να έρθουν οι καλοί, να στα δώσουν, αλλά θα δώσει σε όλο τον πλανήτη. Μάλιστα. Okay. Και θα είναι ο πλανήτης όλος στα χέρια τα καλά δηλαδή. Στα καλά τα χέρια. Οπότε οτιδήποτε να πνέεις, οτιδήποτε πίνεις, ναι μεν τώρα είναι, δεν παιδί μου, θα πληρώνεις τον αέρα που να πνέεις. Ναι. Θα πληρώνεις το νερό που θα παίρνεις. Δεν πληρώνεις το νερό 1 λίτρο, πληρώνεις 1 λεπτό το λίτρο, θα πληρώνεις 1,50 το λίτρο το νερό. Άλλα να το πάρεις στο αυτοκίνητο. Άλλα θα το πληρώνεις. Όπως κάνεις και τώρα. Ακριβώς. Αλλά ίσως κάτω από πιο ανθρώπινες συνθήκες. Οπωσδήποτε, γιατί μέχρι στιγμής όταν μπαίνουμε υδροχώο, θρησκείες, κόμματα, έθνη, κράτη κτλ. Σβήνουν. Ναι. Οπότε τα επόμενα 100 χρόνια το ξέρουν, το πρόγραμμα προέρχεται, το 25-50 υπολογίζεται ότι από το 25 θα ξεκινήσουν μέχρι το 50 για να αλλάξουν όλο τον πλανήτη. Μάλιστα. Αλλά για να μπει στο θέμα της αλλαγής πρέπει να έχεις αυτό το φόβο. Ναι. Και όποιος μιλάει εναντίον του φόβου, Ναι. θα φταίει. Θα φταίει. Ναι. Άμα Δηλαδή δεν κάνεις εγώ θα είμαι μια από τις μεγαλύτερες φταίχτρες του πλανήτη, γιατί πολύ είμαι αντί του φόβου. Ακριβώς. Και λέω πάντα ότι και οι περισσότερες, κατά τη γνώμη μου, αρρώστιες και ασθένειες προέρχονται από τον φόβο. Ακριβώς. Και το θέμα του φόβου και η αντιμετώπιση και η χρήση των δεδομένων στην ευρωεξονική ταλάντωση. Όλα αυτά γνωστά και μελετημένα. Αυτά τα έχουμε γράψει και στο πρώτο βιβλίο και στο δεύτερο βιβλίο που έχουμε κάνει. Την κάναμε τη δουλειά το 2006. Ναι, να πούμε λίγο και τα βιβλία σας. Ναι. Το όλον ήταν που μας κάνατε εδώ και τη διάλεξη εδώ στη Στουτγκάρδη. Ακριβώς, όπως για το θέμα είπαμε, υγείας. με την φιλοξενούμενος από το Θεατρικό Σύλλογο Αριστοφάνη που ήσασταν, που μιλάει έτσι αναλυτικά για όλες τις ομάδες αίματος κτλ. Στα θέματα της διατροφής και ασθένειες κτλ. Καταπληκτικό βιβλίο, κύριε Μιχάλη, το έχω διαβάσει. Το πρώτο βιβλίο, το θέμα Κοσμογονία και Ελλάδα, το έχουμε και αυτό έτοιμο τώρα, το ξανάβγαλα. Αυτό μου λείπει, δεν το διάβασα, αλλά πιστεύω ότι θα είναι καταπληκτικό. Ναι, το έχουμε και αυτό βγάλει τώρα πάλι. Και το θέμα εκεί δίνουμε έτσι μια εμβάθυνση κατανόησης ότι αν δεν κάνεις διατροφή ομάδας αίματος και αν η γλουτένη δεν φύγει από τον εγκέφαλο και η κόλλα από τον εγκέφαλο, ο εγκέφαλος δεν μπορεί να ανοίξει ταλάντωση, να μπορείς να... Ακόμα και ένας επιστήμονας, ένας άνθρωπος που έχει σπουδάσει ιατρική, αν δεν καταλαβαίνει βιοφυσική παράμετρο, δεν μπορεί να καταλάβει τι θα πει τελουριακά ρεύματα και θυμαδένα. Ναι. Αν όμως του δώσω εικόνα, γιατί η εικόνα είναι 1000 λέξεις, αν του δώσω ένα μικρόβιο σε ηλεκτρονικό μικροσκόπιο και το δει, οπότε δεν μπορεί να πει ρε παιδί μου τι είναι αυτό, όχι αυτό είναι, τελειώσαμε.
Γι' αυτό με άλλα λόγια ξεκολλήστε Από τη γλουτένη. από τη γλουτένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και απόψε μας καθυλώσατε με τις πληροφορίες που μας δώσατε. Αν μας αλλάξουν το δεδομένα και μπορούμε να κονηθούμε, υπολογίζουμε Μάη να ανεβούμε στο Τουκάρδι. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε και πάλι από κοντά, αλλά όπως και να έχει θα ήθελα να σας δεσμεύσω. Και να πω εντάξει, μέσω του ίντερνετ, του Άρωμα Ελλάδος που είναι εκπομπές εκεί που έχουμε κάνει, μπορούν οι άνθρωποι να μπαίνουν μέσα στο Άρωμα Ελλάδος και να βλέπουν εκπομπές. Έτσι. Επίσης θα σας δεσμεύσω για μια ακόμα εκπομπή μελλοντική, γιατί είστε μια πηγή γνώσεων που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική, ιδιαίτερα σε αυτές αν είχα πάει Καναδά το 1968 και είχα μείνει Ελλάδα, πολύ δύσκολα θα έβρισκα εγκυκλοπαίδειες εδώ. Ναι. Βρήκα αγγλικές εγκυκλοπαίδειες, φανταστείτε, εγκυκλοπαίδεια ιταλική μεταφρασμένη στα αγγλικά, με άδεια ISBN Κογκρέσου Αμερικής το 1971, για να μάθω τη βιολογική παράμετρο και τη βιοφυσική. Και τη μάθατε πάρα πολύ καλά. Απόψε λοιπόν ο κύριος Μιχάλης Γρηγορίου ήταν καλεσμένος μας εδώ στο Greek Pulse Radio, στην εκπομπή Κοινά Δαιμόνια και η αρχαία γνώση και η χρήση της σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν απόψε κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ, θα τα πούμε στο μέλλον οπωσδήποτε. Στο μέλλον λοιπόν. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Το Greek Pulse παρουσιάζει την Βίκη Μάστερ Αντώνη στην εκπομπή Χωρίς Σύνορα, στην εκπομπή με θέματα που απασχολούν όλους. Κοινά Δαιμόνια, κάθε Δευτέρα στις 7 με την Βίκη Μάστερ Αντώνη. Κοινά Δαιμόνια.